Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Ληστεία! Ληστεία! Πάρατε δυο λιτσίδες, ασυγικό σκοπό. Στο πλάι που την έχω, έτσι που αγαπώ. Κρεαστή καλά το γυνάτι σου, δεν σου τυχώνω εγώ. Ηλία, Θεός φυλάξει, Παναγία μου. Σε θέλει επάνω αντιπτέραρχος. Χεράκι, χεράκι. Κρεάστη να την πτέραρχο εδώ, έλα βάλε εσύ ένα χεράκι να τελειώνουμε. Έτοιμος είμαι. Αυτό στη ζωή μου δεν μπορούσα να το φανταστώ. Γιατί, Χριστούλη μου, να σου πω, παιδί μου, σκέψου λίγο, Ηλία μου, σκέψου, σε παρακαλώ, σοβαρά. Ξέρω, είμαστε σε δύσκολη κατάσταση. Τα παιδιά μας κινδυνεύουν από τους Γερμανούς. Αλλά αν το κάνεις, δεν υπάρχει γυρισμός, το ξέρεις. Κατερίνα μου, οι Γερμανοί ξανάρθανε. Λοιπόν, από εδώ είμαστε φτωχοί. Από την άλλη πλευρά είμαστε πλούσιοι. Είσαι έτοιμη? Τι θέλουν τα παιδιά? Ληστεία, τα λεφτά! Τα λεφτά. Τα λεφτά, γρήγορα! Προσευχή σου. Τι να πω. Υπερμάχο. Τι υπερμάφορα! Στρατηγό νικητήρια, ρε, τελείωνε! Έλα, για τα λεφτά! Συντροφίσα. Άγια μου Γιώργη, σώσε με! Σώσε με, Άγια μου Γιώργη, σώσε με! Τι έγινε, ρε? Πας μέσα, φεύγα, φεύγα! Άγια μου Γιώργη! Με έσωσες! Με έσωσες, Άγια μου Γιώργη! Τι έγινε, πού είναι η τράπεζα? Τι έκανες, Παναγία. Πού είμαστε. Σε ψιλικατζίδικο βγήκαμε. Σε αναγνώρισα, Άγια μου! Σε αναγνώρισα, μεγάλη σου η χάρη! 2 πακέτα τσιγάρα και μια εφημερίδα, παρακαλώ. Είπε ο Άγιος. Ευτυχώς που δεν έγινε τοπογράφος. Ανάποδα κράταγε στο χάρτη. Άγια μου Γιώργη, σε αναγνώρισα, θα σου κάνω εκκλησάκι στο χωριό μου και θα σε προσκυνάω, Άγια μου. Βοήθειά μας. Να δούμε εσύ τι θα πεις στα δικαστήρια. Και θα σ' αφήσω να σαπίσεις. Δικό σας είναι αυτό? Να και το καλατάκι μας. Έλα, πιες το. Ωραίο το σχέδιο σου, Βιάκο μου, αλλά όπως βλέπεις δεν υδρώνει το αυτή της μάνας σου. Μην ανησυχείς, μπαμπά, κάτι θα σκεφτούμε. Σε μια ταινία που κατέβασε η Λουκία, Για πες. ένας άντρας Ναι. έκανε τη γυναίκα του να ζηλέψει. Να ζηλέψει. Τι, με άλλη γυναίκα? Με τι, με πελεκάνο! Τι λες, αγόρι μου, να βγω με άλλη γυναίκα και να ζηλέψει η μάνα σου? Και αν θυμώσεις περισσότερο? Στα ψέματα, ρε μπαμπά! Στα ψέματα, Τι δηλαδή, να κάνω ότι μου τηλεφωνάνε, να εξαφανιστώ? Σιγά σιγά, παίρνεις μπρος. Δεν ξέρω, είναι πολύ επικίνδυνο αυτό. Λες. Πώς αισθάνεστε που σώσατε μία 78χρονη από ένοπλη ληστεία? Μάθαμε ότι τιμή σε ένα κάτοικοι της περιοχής θα σας απονείμουν μετάλλιο. Σαββατογεννημένος, παιδί μου. 12 η ώρα το μεσημέρι. Ποιο Σάββατο δεν γίνεται. Για να πάμε όμως και στην 78χρονη παρολίγο θύμα. Κυρία Μελπομένη, πείτε μας, τι έγινε ώσπου να εμφανιστεί από το πουθενά ο σωτήρας σας, ο κύριος Ηλίας Ακίνδυνος? Ο Άγιος Γιώργης, μεγάλη του χάρη, ο Άγιος Γιώργης, με έσωσε ο ασημένιος καβαλάρης. 2 μέτρα, ωραίος, πανύψηλος. Ρίχνει ένα άγριο βλέμμα που λες στους ληστές και οι ληστές γίνανε μπουχός. Αυτά έγιναν, κυρίες και κύριοι, στο κέντρο της Αθήνας μέρα μεσημέρι, ενώ τα μαγαζιά ήταν ακόμη ανοιχτά και ο δρόμος τους κόσμους. Θα ήθελα απλώς στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω την κυρία Μελπομένη, ειδικά για αυτό το 2 μέτρα ψηλός, όπως βλέπετε τα πάντα είναι σχετικά. Ανοίχτε ρε! Κυρία Μελπομένη. Έχω κι άλλα να πω. Για τον Άγιο Γιώργη, τον ασημένιο καβαλάρη που σκότωσε το δράκοντα. Μακάρι να σκοτώσει και τους νέους δράκοντες. Όρσε μη στα χρωστάω. Ο Άγιος Γιώργης μεγάλη χάρη του. Beachtung bitte. Ακούστε.
Όλη αυτή η διαφήμιση θα φέρει κόσμο στο μαγαζί. Τα έσοδα θα διπλασιαστούν. Αν προσέξουμε, μπορεί να έχουμε έως και 2.300 ευρώ το μήνα καθαρό κέρδος. Η Γερμανίδα με τις χαρές της. Πάντως του βγήκε σε καλό η τσιγκουνιά του να μην φέρει ένα μάστορα να βάλει τα ράφια. Πάλι λάθος τείχο έσκαψε ο Γκάου. Εσύ δεν θα το ξαναβρεις τον πατέρα σου. Τέλος, μόνο εγώ θα τον βρίζω. Λέτε να ήρθαν από κανένα κανάλι. Ανοίγω εγώ. Όλο και κάποιος θα ρωτήσει τι ισόη ράφια είναι αυτά που γκρεμίζουν τους τοίχους του υπογείου. Τότε θα το ανοίξω το στόμα μου. Ο Ηλίας, ο ήρωάς μας, πού είναι? Δεν είναι εδώ. Πού είναι? Ήρωας! Λοιπόν, ο ήρωας θα ανέβω σε λίγο και είναι ο πεθερός μου. Η κόρη του Αλεξάνδρα είναι η γυναίκα μου και αυτός εδώ, ο Λιάκος, είναι ο γιος μας. Έλα Λιάκο, ένα χειροκρότημα στο Λιάκο εδώ. Ένα χειροκρότημα στο παλικάρι μας. Γιος είναι παλικάρι μου όμως εδώ. Έλα μωρέ που το χόντρινε. Λοιπόν, εγώ είμαι ο βράχος του μαγαζιού. Είμαι ο γαμπρός του και σήμερα κερνάμε όλο το μαγαζί τσάμπα. Έλα πάρτε τσάμπα. Έλα πάρτε όλα. Τι ξύλο αγόρι μου εδώ πέρα γίνεται πάρτι. Έλα παιδιά, κεραστείτε όλοι. Έλα χαλβαδάκια. Έλα να βλέπω να τρέχουν τα κουτάλια. Ήρθε ο ήρωας, παιδιά, ένα χειροκρότημα. Νότος, νότος. Ακίνδυνος, ακίνδυνος. Αυτόγραφα σε λίγο θα δώσω. Μια φωτογραφία. Φωτογραφίες είναι η αρχή μου, δεν δίνω, δεν ξέρω αν έχει η γυναίκα μου καμία. Λιάκο, εδώ είσαι αγόρι μου. Όπως είσαι έφυγες. Όπως εγώ, δεν ξέρεις τι περήφανος μας έκανες. Μας έκανες πολύ περήφανος. Ναι, όντως μας έκανες περήφανος. Ακόμα δεν είσαι. Ακόμα εδώ είμαι, σε μένα το λες αυτό. Σε μένα που ξέρω πολλά δεν γίνεται. Κοίτα εκεί. Ξέρεις πολλά. Το ξέρω, έχω πολλά ελαττώματα, αλλά έχω και κάτι άλλο. Έχω μεγάλο στόμα. Ξέρεις, εγώ όταν βλέπω ένστολους, κάτι με πιάνει και φεύγουν τα λόγια έτσι να. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Πρέπει να το ψάξω, Πρέπει να κάνω αναδρομή σε. Μην το ξεχάσω. Να πει στην Αλεξάνδρα να με συγχωρέσει ότι δεν φταίω εγώ για το διαζύγιο, εντάξει. Παπάκα, Περίμενε. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας αφήσετε τώρα να συντηρήσουμε κιόλας γιατί και το υπόγειό μας έχει γίνει χάλια. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, θα κεράσω γαλβαδάκια. Ό,τι γουστάρετε. Μπυρίτσες, όλα εδώ. Όλα το μαγαζί κερνάει. Άντε, Λιάκο, να φύγουμε κι εμείς. Να πάμε για να αφήσουμε τον μπαμπά εδώ με τους φίλους του που παίζει σφαλιάρες με την αστυνομία. Παίρνω το παιδί, Όμηρο το παίρνω. Ποιος Όμηρος? Αυτός που γράψει την Οδυσσία. Όχι, την Ηλιάδα. Με τον Ηλία. Κωστής, να κάνουμε και σελίδα στο Facebook. Έχω. Για το μαγαζί. Και να βάλεις τίτλο Ηλίας σε κίνδυνος / το χαλβαδάκι μας. Μια χαρά, τέτοιος χαλβάς που είναι μια χαρά θα του Όχι. Το βρήκα. Θα βάλεις Ηλίας ακίνδυνος, ο ήρωας της διπλανής πόρτας / το χαλβαδάκι μας. Μήπως να βάλουμε του διπλανού υπογείου? Ηλίας ακίνδυνος, χαλβάδες / ηρωικές πράξεις. Άσε μας ρε Άντζελα, θα κοπανίσουμε εκεί πέρα ένα link στις δικές μας σελίδες και τελείωσε. Γιατί, εγώ έχω στο Facebook 3.339 φίλους, εσύ πόσους έχεις? Κωστής, όλοι αυτοί στο Facebook δεν είναι φίλοι σου. Αν ήσανε φίλοι σου, σε σεζάνιζαν αυτοί, δεν σε ζεζανιζόσασταν από εμένα. Κάτι λάθος είπα. Ζούνι μου, δεν είπα ότι είναι κολλητάρια μου, απλώς είπα ότι είμαι famous. Famous, μην αρχίσεις να συνομιλείς και με τους 3.339, γιατί έχουμε πολλή δουλειά στο μάδι. Εντάξει, ένα γεια θα πω. Τι φάκελος είναι αυτός, οικογενειακές βρωμίτσες? Δικό σου είναι? Οικογενειακές τι? Άστο. Την έχω φουλάρει ρε παιδί μου αυτή την επιφάνεια εργασίας. Για να ανοίξεις φάκελο βράζεις ρεβίτια. Δεν ακούω, τι βράζεις? Τι βράζω? Εγώ βράζω. Τι έγινε, δεν σου ανοίγει? Μια χαρά μου ανοίγει τα μάτια, μια χαρά. Λοιπόν, εγώ πάω, γιατί έχουμε πάρα πολλή δουλειά. Θα σκεφτώ πολύ σοβαρά πώς θα εκμεταλλευτούμε την κατάσταση προς όφελός μας. Θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Μπορεί και να ξεχρεώσετε. Ο αδελφός μου. Ο ίδιος μου αδελφός. Κωστή, θέλω να σε ρωτήσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Για ρώτα. Μήπως έχω αφήσει εδώ τη μεγάλη μου τσάντα με το μονόγραμμά μου επάνω? Την έχω χάσει.
Αμάρε, Άννα, όλα τα χάνεις. Όλα τα χάνεις. Άνοιξε τα στραβά σου να δεις τι γίνεται κάτω από τη μύτη σου. Όλο μαλλιά και νύχια και τσάντες. Άνοιξε τα στραβά σου. Κατάλαβα, Κωστή. Δεν την έχω αφήσει εδώ. Είναι πολύ απλό. Συγγνώμη. Μια χαρά την πάτησε ο ήρωας. Και πολύ ωραίο μαγαζάκι μου φτιάξανε. Και πάρα πολύ ωραίο μαγαζάκι. Και καθαρό. Μόνο το λεκάκι μου δεν είναι, το κατάλαβες, δεν είναι. Κάποια στιγμή. Γεια. Γεια, ο Ηλίας. Σε μια ταινία που κατέβασε η Λουκία, ένας άντρας έκανε τη γυναίκα του να ζηλέψει. Να ζηλέψει? Τι είναι, άλλη γυναίκα? Με τι, με πελεκάνο? Πάθατε κάτι? Εγώ? Όχι καλέ. Εσείς? Φίλοι? Του Ηλία εννοείται. Και φίλοι και συνάδελφος. Δεν είναι εδώ? Όχι. Έχει φύγει. Πήγε σπίτι. Αμάν, από το πρωί τον ψάχνω και είχε κλειστό το κινητό του. Πήγα σε όλα τα κανάλια που τον είχαν καλέσει, είχε φύγει. Πήγα σπίτι, είχε φύγει. Έρχομαι εδώ, έχει φύγει. Πω, τι να κάνουμε, αλλά έτσι είναι ο Ηλίας. Ξέρεις, συνέχεια φεύγει, Φεύγει ο Ηλίας. Έρχεται ο Περικλής. Περικλής. Εσάς, το ονοματάκι σας? Ράνια. Από πού? Από τα ουράνια? Όχι καλέ. Από τη γιαγιά με τον κεφαλικό, την ουρανία. Θα γυρίσει? Δεν ξέρω. Τι να σας πω, εγώ... Να ρωτήσω κάτι. Εσείς? Είστε μόνοι? Όχι. Μπορείτε να βάλετε αυτά σε ένα βάζο? Ναι, τα βάζω τώρα. Άλλη μια ερώτηση θέλω να κάνω. Εσείς με το δικό σας, όλα καλά? Καλά. Δεν προχωράμε, έτσι? Τα λουλούδια στο βάζο, μην ξεχάσετε. Να. Απαπα, κακό που μας βρήκε. Ακόμα το ψάχνεις εσύ? Ακόμα. Γιατί, αγάπη μου, τέτοια επιμονή? Εδώ τύχοι πέσανε, γρία σωθήκανε, δημοσιογράφοι τον κυνηγάνε, εκεί εσύ επιμονή. Άμα είχε ανοιχτό το κινητό του, δεν θα με ταλαιπωρούσε τόσο. Σε ταλαιπωρούμε κιόλας. Πάει το κινητό, ξέχασέ το, το πλάκωσαν οι τύχοι. Έγινε σπάτουλα και γυρίζουμε τα μπιφτέκια, κατάλαβες? Ήθελα να του πω συγχαρητήρια. Θα του τα πω εγώ. Άντε στο καλό εσύ, άντε στο καλό τώρα. Γεια. Γεια. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι να σου πω, βρε παιδάκι μου. Εσύ όλο και τα χειροτερεύεις τα πράγματα στη ζωή σου. Εσύ τώρα που ζήλεψες τη Ράνια, τον Ηλία τον θέλεις περισσότερο? Ναι, τον θέλω. Όσο γίνεται πιο κοντά μου. Για να του ανοίξει το κεφάλι. Δηλαδή πιάνει αυτό με τη ζήλια. Τι λες, καλέ? Εγώ ζήλεψα τη Ράνια. Άντε καλέ, θα μου πεις ότι ζηλεύω κιόλας στην κοντή. Απορώ πως την πήραν στην πυροσβεστική. Για να είσαι ρωσινοδός, τουλάχιστον πρέπει να είσαι 70. Για πυροσβέστης, πόσο πρέπει να είσαι? Τέλεια, μια χαρά πιάνει. Για πες μου τώρα, πού μπορώ να τη βρω τη Ράνια ξανά, μου λες? Μια χαρά μου κάνει. Εγώ λέω να πας να κοιταχτείς. Αυτό λέω. Ράνια! Ηλία! Με είδες στην τηλεόραση? Γύρισα όλη την Αθήνα για να σε βρω. Πώς ήμουνα? Πώς να ήσουνα? Σαν καρότο. Τι, βγήκα κίτρινος? Όχι, παιδί μου. Πώς λένε μια καμτσίκι, μια καρότο. Εσύ ήσουν το καρότο. Δεν κατάλαβα. Πού και πού πετάνε ένα καρότο στο λαό για να του τονώσουν το ηθικό. Όχι, ρε παιδί μου, εντάξει, εγώ την έσωσα τη γριά. Και τι κέρδισες, Ηλία? 5 λεπτά δημοσιότητας. Αυτά τα κερδίζει και όποιος ξεντίνεται στην Ψαρού στη Μύκονο. Δεν είσαι καλά σήμερα. Εσύ δεν είσαι καθόλου καλά. Σκεφτόμουν τον καιρό που είχαμε δουλειά, τι ωραία που ήταν. Τι παρενέργεια της ανεργίας είναι, αυτό δεν είναι τίποτα. Ένας άλλος πήγε και παντρεύτηκε το άγαλμα της Αθηνάς, στο πεδίο του Άρους. Κανονικός γάμος με παράνυμφους, παπά, Ισαΐα χόρευε. Το άγαλμα δεν χόρευε, βέβαια, αυτός γύριζε γύρω-γύρω. Αχ, Ηλία μου, τι χιούμορ είναι αυτό. Όπως και τότε σε εκείνη την πυρκαγιά στα Πευκάκια. Έλεγες αστεία για να μην φοβόμαστε. Πευκάκια? Ποια πυρκαγιά? Εκείνη, Ηλία, εκείνη. Ναι, όχι ρε παιδί μου. Να σου πω, Λουκιά, πάρε το παλτό. Γεια σου, Ράνια. Σου πω παιδί εδώ. Και οι τύχοι έχουν αυτιά, κάτσε.
Δεν έγινε και τίποτα. Όχι και τίποτα, Ηλία, όχι και τίποτα. Λουκιά. Σε μένα λες. Ναι. Το έχεις κάνει αόρατο, εντάξει είναι, θα χτυπήσει κανένας. Πάω. Ναι, αλλά δεν θυμάσαι κάτι, ότι το ξεχάσαμε. Το ξέχασες ότι το ξεχάσαμε. Όχι, εγώ το θυμάμαι ακόμα. Βρε Ράνια μου, ήταν γύρω-γύρω οι φωτιές, φοβόμασταν μην αποδημήσουμε εις Κύριον. Και εμείς στη μέση αγκαλιά. Ναι. Αχ, εμείς εκείνη την ημέρα κάναμε... Όχι, να σου πω κάτι, ειλικρινά σου λέω, το έχουμε ξεχάσει. Τι το έχουμε κάνει, το έχουμε ξεχάσει. Εγώ λοιπόν τόσο καιρό που είμαι άνεργη, αυτό το πράγμα σκέφτομαι. Αυτό βρήκες να σκεφτείς, μες στην ανεργία σου. Δεν πήγες να θυμηθείς τις διακοπές που έκανες να χαλαρώσεις. Ξέρεις τι κατάλαβα. Τι? Ίσως να ήταν από τις πιο χαλαρές στιγμές της ζωής μου. Εσύ έτσι χαλαρώνεις με τα εγκάβματα. Αχ, Ηλία, θέλω μια χάρη. Ό,τι θέλεις βρε Ράνια μου, ό,τι θες. Λεφτά μονάχα μη ζητήσεις, γιατί όπως βλέπεις με τα δανεικά ζούμε. Θέλω να με πάρεις στη δουλειά. Ποια δουλειά, στο χαλβατζίδικο με την Κατερίνα? Γιατί έχεις κι άλλη δουλειά. Ράνια, με εκβιάζεις. Ανεργή με ό,τι θέλω κάνω. Α, και με ένσημα, γιατί θέλω μετά ένα αποταμείο ανεργίας. Τι περίεργο πράγμα που είναι η τηλεόραση, ρε παιδί μου. Μη βγει κάποιος στο γυαλί, αρχίζουν οι εκβιασμοί. Λοιπόν, πότε πιάνω δουλειά? Εγώ τώρα απαντάω σε αυτή την ερώτηση ή είναι του τρελού? Της τρελής. Ηλία μου, εμείς καταλαβαίνόμαστε τόσα χρόνια στα ίδια γραφεία, στις ίδιες συντροφόρες, στις ίδιες πυρκαγιές. Γεια σου, ασυγκράτητε πυραγέ. Το παλτό μου. Είναι βεβαίως να ανέβω μέσα. Ορίστε. Στο καλό. Ωραία κοπέλα, Άσε μας ρε Λουκιά, μας αρέσει πάρτινα. Μην το γελάς καθόλου. Άλλη μία σάιμπερ χιλόπιτα να φάω τυράνια θα πάρω. Πω, τι παιδιά έχουμε απόψε εδώ. Συγγνώμη, Φράου Καταρίνα, δεν είναι πολύ όλο αυτό το σμιγδάλι. Αν βάζαμε λιγότερο. Τα βγάζαμε μελομακάρονα. Μήλο και κεράσι, Εσύ μικρέ. Τίποτα. Σήκω. Τώρα. Σήκω. Σε ρωτήσω κάτι. Το ξέρει η αδερφή μου ότι είσαι εδώ? Της το είπε κάποιος? Καλέ, ο Ηλίας μ' άφησε στο πόδι του. Αν δεν πιστεύεις να τον πάρεις τηλέφωνο. Α, και έναν ανανά. Δεν έχουμε ανανά. Άκου ανανά. Δεν έχουμε, όχι, δεν έχουμε. Μας τελείωσε, αλλά σε λίγο θα έχουμε. Μικρέ, για πήγαινε να δεις, βγήκε ο ανανάς. Ανά. Εδώ στο 2. Καβουρντίστηκε αυτός. Πάρε αυτά τα έτοιμα να τα δώσεις. Μήλο κεράσι. Και σας χρωστάω και 2 νερά. Εδώ είστε? Όχι, Κωστή μου. Έχουμε πάει για τένις για να βελτιώσουμε το σερβίς μας. Εδώ, κυρίες και κύριοι. Μπροστά στα μάτια σας, ούτε μυστικά ούτε συντηρητικά. Όλα στο φως. Ρε Μανουλά, πόσο καιρό θα τον έχουμε τον ηλίθιο εδώ μέσα? Κωστή μου, θα βοηθήσεις λιγάκι ή θα παριστάνεις τον παλαμά σε περισυλλογή? Λέω να τραγουδήσω. Μουσικό μαγαζί έχουμε εξάλλου, με πάρα πολλούς χαλβάδες εδώ μέσα. Αφιερωμένο στους καμένους. Σε ψάχνω σ' όλο το ίντερνετ με 800 πέντιου, αλλά δεν είσαι πουθενά. Γι' αυτό θα πάω σε medium. Και το medium ρωτάω πού να βρίσκεσαι εσύ τάραμ. Μια στιγμή μόναχα λέει να ανοίξω το πίσι. Ταραραμ, το μηχάνημα ρυθμίζει στη σωστή κατεύθυνση. Και μου λέει αυτή που ψάχνεις είναι στη διεύθυνση www.apisti.com www.apisti.com. Καλά μου φαίνεται, τα έχουμε παίξει όλοι εδώ μέσα. Άμα ρε, σύλλικη να. Τι έπαθε
είδες καλέ. Κυρίες και κύριοι, μην ανησυχείτε. Δρόμενα είναι, στα ψέματα το κάνουν. Κάτσε κοπέλα μου. Μίλησε καλά. Δημήτρη, ψυχή μου, αγάπη μου, φαίνεται γιατί σε χτύπησε. Γιατί βρε αγάπη μου τα κάνεις αυτά. Τι λόγια είναι αυτά που είπες στον αδερφό σου. Τι παίξε και παίξε ήταν αυτό. Τι ήταν αυτό που του έκανες. Συγγνώμη, καλά, είναι λόγος αυτός για να του ρίξει μπουνιά. Βεβαίως, μεγάλος λόγος. Μεγάλος λόγος είναι για να του ρίξει μπουνιά. Πώς μίλησες έτσι στον αδερφό σου. Συγγνώμη, Δημήτρη, μίλησες εσύ έτσι στον αδερφό σου και έγινε κάτι, δεν κατάλαβα. Βεβαίως, δεν άκουσες τι έκανε. Έκανε. Βεβαίως. Αγάπη μου, ψυχή μου, πέρασε, αγάπη μου. Μωρό. Εντάξει. Συνεχίστε, εντάξει. Καλά, σαν το μαγαζί μας κανένα. Μόνο το δικό μας. Τι άκουσα, το μας, άκουσα τη λέξη μας. Φύγε εσύ, φύγε από εδώ, γιατί θα την πληρώσεις εσύ τη λύθη. Φύγε να μην σε βλέπω. Πού πας στους χαλβάδες, παιδάκι μου. Τράπεζα. Γεια σας! Να το και το κερασάκι στην τούρτα. Δεν είναι εδώ αυτός. Αυτός εξαφανίστηκε, δεν υπάρχει. Καλέ τον βρήκα, συνεννοηθήκαμε. Τα μάθατε, από αύριο πιάνω κι εγώ δουλειά εδώ. Δεν είναι τέλειο. Γάμο, το γέρασα, Ναι, γέρασες και μυαλό δεν έβαλες. Τα μαλλιά μου δεν σας πρίσανε εδώ. Βρε, άστα αυτά, βρε. Ωρεοπάθεια. Γιατί με βασανίζεις, Πες μου, γιατί με βασανίζεις. Βρε αγάπη μου, εγώ για την οικογένεια τα κάνω όλα. Για την οικογένεια. Ποιο για μένα. Για την οικογένεια μου έφερες αυτό το μουρλό τον άντρα της κόρης μας και αυτή την αντιπτέραρχο για την οικογένεια. Για σένα, για να μην κουράζεσαι, βρε χαζό. Κουράζομαι όταν με κοροϊδεύεις, Ηλία μου. Με τις βλακίες σου κουράζομαι. Με τον Κωστή που ρίχνει μπουνιά στον αδερφό του και εξαφανίζεται. Έλα ρε, σώπα. Τι έγιναν τέτοια πράγματα. Ναι, έγιναν τέτοια πράγματα. Φαίνεται κάτι κατάλαβε το παιδί. Τι κατάλαβε. Τη σχέση μεταξύ δανειστών και δανειοληπτών. Τι να καταλάβει, βρε Ηλία μου. Η κρίση μας έφερε μεγάλη κρίση. Λοιπόν, αν δω έναν από αυτούς στο μαγαζί αύριο το πρωί, θα τα μαζέψεις και θα φύγεις από το σπίτι. Εγώ, από ποιο σπίτι, από αυτό? Όχι, από το διπλανό. Από αυτό. Από αυτό που μου αγόρασε ο πατέρας μου. Ρε, τι τραβάμε, το πρωί μας δίνουν μετάλλια και το βράδυ μας διώχνουν από το σπίτι μας. Σου δίνω διορία μέχρι αύριο το πρωί. Καλά, δεν κάνεις και τίποτα φοβερό. Και η εφορία το ίδιο κάνει. Σου δίνει διορία και μετά σου παίρνει το σπίτι. Εγώ δεν θα σε βγάλω σε πληστηριασμό. Να σε βγάλω εγώ σε πληστηριασμό. Είμαι και διάσημος. Χριστός και Παναγία. Ο Έναν Χριστός και διάσημο, Παναγία. δεν θες να Βρε, πας με το φύγε από διάσημο. εδώ, βρε, φύγε από εδώ, Δεν θες. διάσημο. Εσύ θα χάσεις. Πάμε, παιδιά. Δεν ακούω. Κωστής. Κωστάκης, πού είσαι? Δεν σας ακούμε, πάρτε αργότερα. Γιατί δεν μου μιλάς, πες μου τι έχει συμβεί. Τέλος ο Κωστής. Κωστή, πες μου τουλάχιστον πότε θα γυρίσεις να ξέρω. Meine Liebe, Άρη, Κωστή. Αχ! Είσαι τρελός, τι κάνεις εδώ πέρα? Ο Κωστής. Δεν ξέρω, κάπου παίζει με τα παιδιά, δεν μου μιλάει. Και γιατί είναι έτσι, του είπες τίποτα? Εγώ. Ξέρω εγώ, μήπως ανάμεσα στο αχ Κωστή μου, σου ξέφυγε και κανένα σε προτιμώ από τον αδερφό σου? Ας είμαι ήσυχη, το ξέρεις ότι δεν είναι αλήθεια αυτό. Ποιο απ' όλα, ότι τον προτιμάς ή ότι του το πες? Εσύ γιατί δεν είσαι στην γυναικούλα σου τέτοια ώρα, Γιατί τέτοια ώρα η γυναίκα μου κάνει αποτρίχωση. Πάλι, ακούδα, πετρεύτηκες. Σου είπε τίποτα? Δεν μου είπε τίποτα, ούτε εγώ του είπα τίποτα. Α, όχι, μάλιστα. Νάιν. Και γιατί με χτύπησε? Δεν ξέρω. Και του άπιστη τελεία ακόμα? Δεν ξέρω. Υπάρχει κάτι που να ξέρεις? Ότι νιστάζω και ότι κακώς έκανα που δεν πήγα στο loft. Ήθελα να είμαι εδώ για τον Κωστή γιατί νόμιζα ότι θα γυρίσει. Α, οκ, τότε μην το κουράζουμε άλλο. Καληνύχτα. Όνειρα γλυκά. Το χάσα πάλι. Χριστέ. Όνειρα εγώ. Όλοι σπίτι το ξέρανε και μόνο εγώ ο βλάκας δεν είχα ακούσει τίποτα και ήμουν σαν πιπ. Μου έκανες το σάπολα και τώρα πια στο λέω. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, δεν θέλω να σε ξέρω. Να σε ξέρω, να σε ξέρω, να σε ξέρω. Ρε εσύ Κωστή, δεν σου περνάει με τέτοια καψούρα. Και τι να κάνω ρε εσύ Χρυσά, εγώ της τα έδωσα όλα, αυτή τι μου έδωσε? Δάνειο. Εγώ που τα έδωσα όλα σε αυτόν, τι μου έδωσε? 4 χορδές κιθάρας. Και μάλιστα μπάσου. Πάλι κερδισμένος είσαι. Έβγαλα την καρδιά μου και την ακούμπησα και εκείνη τι μου έδωσε? 2 μήνες διορία για την πρώτη δόση ρε εσύ Κωστή. Μην είσαι άδικος.
Είπες τίποτα για μένα πριν εσύ? Εσύ μην αντιδράς τόσο γρήγορα με την ησυχία σου. Και τι να κάνω δηλαδή, ρε παιδιά, την πιάσω από το μαλλί, τη φέρω 2 σβούρες να ισιώσει. Ναι. Και τον άλλον, τι, τον αφήνω έτσι? Αγνόησέ τους, ρε φίλε. Βρες μια τύπισσα να σε περάσει απέναντι και αγνόησέ τους. Μη χαλιέσαι. Νοχαλούλου. Ναι, ρε εσύ. Νοχαλούλου. Νοχαλούλου, Να βρω μια τύψα να με περάσει απέναντι. Και η άλλη να πάει στο λόφ της. Την είχε άχτη, την είχε άχτη. Τώρα την έχει μόνο σε στάχτη. Μέσα στο τσίγινο κουτί που φύλαγε τα μπικουτί. Τα μπικουτί, τα μπικουτί. Βρεάτη με κοστί, αχ, τι, βρεάτη με κοστί, αχ, τι, η Άτζελα κουτί, αχ, τουμπτί, η Άτζελα κουτί, αχ, κοστί, Μπαμπά, τι κάνεις εκεί, τι πίνεις μόνος σου? Σε κλέτια, αγόρι μου, εσύ τι κάνεις, πας ή έρχεσαι? Πηγαίνω, έρχομαι. Ήρθα να πάρω το sleeping bag μου και θα την κάνω. Τι σε κλέτια, ρε μπαμπά? Πρέπει να βρω λύση με τον Περικλή και τη Ράνια. Αλλιώς να βρω τροχόσπιτο, να πάω το στήσω δίπλα στον Περικλή. Απλά τα πράγματα. Τροχόσπιτο? Αυτοί οι δύο δεν πρέπει να ξανάρθουν στο μαγαζί. Με τίποτα όμως. Αν τους το πω βέβαια, τι τροχόσπιτο, να βρω καράβι να μπαρκάρω. Αν δεν τους το πεις? Πάλι καράβι να βρω να μπαρκάρω. Όπα, κάτσε ρε, πατέρα, να με μπέρδεψες. Αν τους το πεις καράβι, αν δεν τους το πεις πάλι καράβι, περίμενα, κουνάει και ζαλίστηκα. Τι εννοείς, γιατί είμαι και ξενύχτη? Να μπαρκάρω για τον Ινδικό, ρε παιδί μου. Γιατί χολοσκάς να πούμε, καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Μιας και μιλάμε για μπαρκαρίσματα, δεν μου λες μπαμπά, αυτή η Ράνια ξεμπαρκή είναι? Ορίστε. Παντρεμένη, τι? Όχι. Όχι, Ωραία, ωραία. Θα χτυπήσω Ράνια, λοιπόν. Τίποτα, άστο. Θα χτυπήσει η Ράνια. Θα χτυπήσω Περικλή. Παπά, καλέ, δεν είμαστε καλά. Κοίτα που κοιμάται αυτό. Κωστή μου, ξύπνα αγάπη μου, θα κρυώσει. Σήκω. Δεν πάω σχολείο, είναι δύσκολη Δευτέρα Δημοτικού και στο κάτω-κάτω έχω πυρετό. Το έχεις τελειώσει, παιδί μου, το σχολείο. Σήκω και θα κρυώσει. Σήκω, θα μπει κανένας πελάτης. Εσύ είσαι ρε μαμά, και έβλεπα στον ύπνο μου ότι λέει μας βάζαν διαγώνισμα, λέει. Μόνο στον ύπνο σου, γιατί στο ξύπνιο σου ίδρωνα για να πάω σχολείο. Ενώ ο άλλος... Μην ξαναπείς για τον άλλον, δεν θέλω να ακούσω ποτέ τίποτα για τον άλλον. Κωστή μου, καμιά φορά άλλα βλέπουμε, άλλα καταλαβαίνουμε, άλλα γίνονται. Μπερδευόμαστε. Δεν μπερδευόμαστε καθόλου, μια χαρά ξέρω τι έχει γίνει. Οικογενειακές βρωμίτσες, αυτό έχει γίνει. Καλημέρα. Νάτες και οι άλλες οι βρωμίτσες. Κάποιος θα φύγει από το σπίτι σήμερα. Καλημέρα Ράνια, τι κάνεις, ανησύχησα, νόμιζα δεν θα έρθεις, άργησες. Γιατί άργησα, καλέ, 8.30 είναι η ώρα. Έλα παιδί μου, το πόδι σου. Τι ώρα θέλετε να έρχομαι? Καμία ώρα, γίνεται. Τι λες ρε μαμά, πάω λίγο να φρεσκαριστώ και έρχομαι, έτσι μη φύγεις. Καλέ, πού να φύγω να πάω, αφού εδώ δουλεύω. Και αυτά παρακαλώ. Δεν έρχονται ένα-ένα. Τσουβαλάτα έρχονται. Είσαι μόνος σου? Ναι. Θέλω να δεις. Τι έγινε? Ορίστε. Κάποιος αποθήκευσε τις φωτογραφίες αυτό το φάκελο. Ποιος το έκανε? Αυτές είδε ο Κωστής, μπορείς να μου πεις ποιος το έκανε? Πού θες να ξέρω? Εγώ δεν θα έκανα ποτέ τέτοια βλακεία. Ναι, αλλά κάποιος το έκανε. Για ποιο λόγο? Δεν μου είπες ότι τις σβήσανε? Τις είδε ο Κωστής? Ναι, μωρέ, τις είδε και έγινα με μπάχαλο. Αυτό έγινε, οκ. Έτσι κι αλλιώς το έλεγα. Γιατί? Γιατί εγώ ποτέ στη ζωή μου δεν έχω πει ψέματα και δεν πρόκειται να το κάνω τώρα. Δεν μπορώ να ζήσω έτσι. Είδες, ποτέ μη λες ποτέ. Ακόμα και οι Γερμανοί μπορούν να λένε ψέματα. Και για έναν άλλο λόγο. Για ποιο λόγο? Είμαι ερωτευμένη μαζί σου και πρέπει να το πω.
Κωνσταντίνου βρήκε δουλειά. Προχθές την απολύσανε, σήμερα βρήκε δουλειά. Έχει κι αλλού ανεργία, σου λέει. Εδώ, έτσι και ξαπολύσουνε, ξεχνάς τι χρώμα έχει το βιβλιάριο του Ίκα, καλέ. Διέκοψα κάτι. Όχι, έκανα λίγο stretching και τώρα συνεχίζω στο ποδηλατάκι μου. Ο άντρας μου κάποτε μπλέχτηκε με μια τέτοια λόγα. Έφυγε από το σπίτι, το παιδί τον ξέγραψε, το ζωγραφιστό δεν ήθελε να τον δει, φωνές, κλάματα, αστυνομίες. Κάποια στιγμή χωρίσανε τα πιτσουνάκια μου και αυτός έμεινε μόνος. Ολομόναχος. Μαγκούφης. Έτσι είναι, πάνω στην κάψα κάνεις πολλές βλακίες. Πάω έξω για τρέξιμο. Πήγαινε, αγόρι μου, πήγαινε. Τρέξε, μικρούλη. Γιατί είμαι εγωτευμένη μαζί σου, αλόγα. Όχι, δεν θα σε αφήσω εγώ να πάρεις το παιδί μας. Μωρ, θα σου κάνω εγώ το βίο αδίωτο, σε χλωρό κλαρί δεν θα σε αφήσω. Γεια σου, αδερφέ. Γεια. Πήγα το παιδί σχολείο. Σε όλο τον δρόμο με έπριξε με τον πατέρα του και τον πατέρα του. Τι κόλλημα είναι αυτό. Θα λέμε αργότερα. Με ρώτησε τι θα κάνω αν ο Περικλής ερωτευτεί καμιά άλλη. Σκασίλα μου μεγάλη να ερωτευτεί άλλη. Πολύ καλό στιχάκι για το μικρό Κωστάκι. Να του το πεις να το κάνει τραγουδάκι. Κασίλα σου μεγάλη. Έκανε τόσα πολλά που ο μπαμπάς δεν θέλει να τον βλέπει. Και να σου πω και κάτι, ούτε εγώ θέλω να τον βλέπω. Δεν θέλει να τον βλέπει, αλλά μας τον φόρεσε καπέλο. Και τον έβαλε και στο μαγαζί να δουλεύει. Δεν πάει καθόλου καλά ο πατέρας. Καθόλου καλά. Και να σου πω και κάτι άλλο. Πάω για τρέξιμο. Τον έφερε στο μαγαζί να δουλέψει. Ο μπαμπάς τον Περικλή. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Νοστιμότατος. Καλέ, πώς σας ήρθε να κάνετε χαλβάδες με γεύσεις? Καλημέρα. Ο Γουρλής. Κοίτα να δεις που εσένα όλη τη νύχτα σε σκεφτόμουν. Εμένα? Ναι, καλέ, ένα περίεργο πράγμα. Εσένα, σ' ονειρεύτηκα. Εμένα? Ποιον, την πεθερά μου. Είπα ονειρεύτηκα, όχι ότι έβλεπε φιάλτης. Ένα ευχέλαιο να κάνω οπωσδήποτε και έναν εξορκισμό. Ή πρώτα τον εξορκισμό και μετά το ευχέλαιο. Να φύγουν τα κακά πνεύματα από μπροστά μου. Όπως καταλαβαίνεις, η Κατερίνα δεν χαίρεται καθόλου που μας βλέπει. Δεν με νοιάζει καθόλου. Εμένα με προσέλαβε εδώ ο Ηλίας. Και εμένα. Γι' αυτό λοιπόν εγώ θα του τηλεφωνήσω τώρα να το συζητήσει με την γυναίκα του. Ως τότε πάμε για καφέ. Γιατί δεν έχουμε εδώ? Στα όρθια και πρόχειρα μαζί σου. Ποτέ. Κοίτα που είπα ευχέλαιο και άρχισαν να καλυτερεύουν τα πράγματα. Να πάτε, παιδιά μου, με το καλό, άντε. Μωρέ, να σου πω κάτι. Τι? Δεν ξέρω, μωρέ. Μήπως δεν είναι σωστό να πάμε για καφέ? Να μην είναι σωστό. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι τώρα θα πάω να πιω καφέ με μια ωραία γυναίκα. Με μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα. Πάμε. Να το πεις αυτό στην κόρη σου, εντάξει. Γεια σου, Αλέκα. Αλέκα, το μου πήγε. Πού πάει? Πάει για καφέ με μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα. Ποια είναι η πάρα πολύ ωραία γυναίκα? Η Ράνια. Αχ, χρηματόχασε στο κελεπούρι. Μόλις την πήρε ο Περικλής να πάνε για καφέ. Ποιος πάει για καφέ? Ο Περικλής με τη Ράνια, μη χειρότερα. Προς το παρόν τους ξεφορτώθηκα και τους δύο. Εάν δεν τους ξεφορτωθώ μόνιμα, θα ξεφορτωθώ τον πατέρα σας. Τη Ράνια, γιατί να την ξεφορτωθείς, ρε μαμά, μια χαρά γυναίκα είναι. Ο μπαμπάς δεν είπε στον Περικλή να δουλέψει εδώ? Τι έγινε, συμβαίνει τίποτα, παιδάκια? Ρε μαμά, τίποτα δεν καταλαβαίνεις. Να σε ρωτήσω κάτι. Μήπως ζηλεύεις? Ποιος, εγώ? Ας γελάσω. Ζηλεύει μαμά. Εγώ ζηλεύω. Η Ράνια είναι η πρώτη γυναίκα που πέτυχα. Αυτή θα με περάσει απέναντι. Η Ράνια όλα αυτά. Μήπως το σιμιγδάλι είναι από τα ζωνιανά και έχει περίεργες προσμίξεις? Ωραία. Ωραιότατα. Ωραία. Ο σκοπός δεν ήταν να φύγουμε από το μαγαζί. Ο σκοπός ήταν να μείνουμε εκεί. Μα θα μείνουμε. Να, τώρα θα πάρω τηλέφωνο τον Ηλία και θα του πω ότι είμαστε εδώ και ότι θέλουμε να συζητήσουμε. Πάρ' τον λοιπόν. Ναι. Τώρα τον παίρνω. Να. Λουκιά, είναι και ο Ηλιάς. Τι με νοιάζει. Θέλω να του πω ότι σκοπεύω για τη διατροφή που θέλω να δώσω στο γιο μου.
Ναι, ναι. Όλοι έχουν το πρόβλημα τους. Πώς το πίνεις το καφέ? Διπλό. Και πού το ξέρεις ότι είναι εδώ? Μόνο εδώ του κάνουν επίστοση. Αυτό είναι το στέκι του. Και αν την έχει πάει στο τροχόσπιτο, εκεί θα πάμε να τους πιάσουμε από το φόρο να βγει το διαζύγιο εις βάρος του. Εδώ είναι. Το μυριστικές? Όχι, είμαι λίγο συναχωμένος. Να σου πω, βασίλου στον Κωστή. Μεγάλη υπόθεση ο Κωστής. Σε θέλω, κυρία. Ευχαριστώ, μικρέ. Γεια. Γεια. Τυχαία κι εμείς από εδώ. Τυχαία. Τι έγινε, παιδιά? Δεν μπορεί κάποιος να πιει τον καφέ με την ησυχία του? Στο μαγαζί δεν έχουμε καφέ. Δεν έχουμε. Την πανάκριβη την καφετιέρα γιατί την αγοράσαμε? Γιατί? Ελεύθερος άνθρωπος δεν είμαι? Λοιπόν θα πίνω τον καφέ μου όπου γουστάρω. Επειδή το διαζύγιο δεν έχει βγει ακόμα, αυτό τον καφέ η αδερφή μου θα το χρησιμοποιήσει εναντίον του. Οπότε καλύτερα να το πεις μαζί. Θα τον χρησιμοποιήσω για να βγει το διαζύγιο εις βάρος του. Δεν μπορεί πριν χωρίσουμε να βλέπει άλλες γυναίκες. Να πίνει καφέ όμως μπορεί. Να κοιμάται στο ίδιο κρεβάτι με άλλες γυναίκες, αυτό είναι λιγάκι επικίνδυνο. Εγώ τη διατροφή θέλω μόνο. Σκασίλα μου τι κάνει στο κρεβάτι του. Α, σκασίλα σου, Ωραία λοιπόν. Και εγώ θα πιω τον καφέ μου την ησυχία μου. Θα πιω τον καφέ εγώ με την κοπέλα, δεν συχαίνομαι. Εντάξει. Εσύ να πει σε κάνεις εδώ. Συγγνώμη, παιδιά, τσακώνεστε για το ποιος θα πιει καφέ μαζί μου. Καλά συμβαίνει συνέχεια. Ρε, άντε παράτα μας, ρε. Και να σου πω και κάτι. Χάρισμά σου. Δεν θέλω ούτε να τον ξαναδώ. Αλεκάκι! Το... Θα σε πάρω. Το παλτό σου. Ναι, ναι. Αλεκάκι! Αλεξάνδρα! Περίμενε σου λέω, περίμενε! Πήγαινε στην κοπέλα γιατί θα στη φάει ο Κωστής. Α, ζήλεψες, Τελικά είχε δίκιο ο Λιάκος. Τι δουλειά έχει ο Λιάκος? Εκείνος μου είπε να βγω με άλλη για να σε κάνω να ζηλέψεις. Το έχει δει σε μια ταινία. Θέλεις να μου πεις ότι ολόκληρος άντρας κάθεσες και άκουσες ένα παιδάκι? Παιδάκι διαολάκι, αλλά παιδάκι! Τι να κάνω, αφού με τα παρακάτω δεν με συγχωρούσες. Περικλή, μην το παιδεύουμε άλλο. Να βγει το διαζύγιο με συνοπτικές διαδικασίες, να το χωνέψει και το παιδί και να τελειώνουμε. Τι? Ούτε το πρώτο θα είναι, ούτε το τελευταίο. Τα μισά παιδιά της τάξης του έχουν χωρισμένους γονείς. Να το αλλάξουμε σχολείο. Άντε γεια ρε Περικλή. Και να σου πω και κάτι. Είσαι πολύ κακό παράδειγμα για το γιο σου. Καλύτερα να μεγαλώσει μακριά σου. 1000 φορές καλύτερα. Τι έγινε καλέ, την αγαπάει? Δεν ξέρω αν την αγαπάει. Τώρα εμείς ας πούμε εδώ το καφεδάκι μας το ωραίο. Έχεις πολύ μαλακά χέρια. Τι κρέμα προσώπου βάζεις? Α, ωραία. Κανείς δεν σε αφήνει να πας μπροστά σε αυτήν την οικογένεια. Να περάσεις απέναντι. Τι γίνεται? Α, πίνουμε καφέ. Μεγάλα. Εσύ δεν πας να δεις μήπως χρειάζεται τίποτα η μάνα σου? Την ησυχία της χρειάζεται. Το ίδιο και εμείς εδώ. Η Άντζελα, πολύ μόνη της, δεν την αφήνεις τελευταία? Θες να πεις? Ποια είναι η Άντζελα? Κατάλαβα. Όλοι το ξέρατε εκτός από το κορόιδο. Μην μάθω τίποτα εγώ και δεν πάρετε το δάνειο. Ποιο δάνειο? Ποια είναι η Άντζελα? Αυτό που ξέραμε είναι ότι πλακώσατε όλοι στο σπίτι και τώρα κοντεύουμε να φύγουμε εμείς. Αυτό ξέρουμε. Εσύ θα φύγεις έτσι κι αλλιώς γιατί προσέλαβες τη Ράνια. Επειδή προσέλαβες μία άνεργη απολυμμένη, θα φύγεις από το σπίτι σου. Γιατί είναι τρελή η μάνα σου και νομίζω ότι έχω κάτι με τη Ράνια. Μήπως εγώ και με τον Περικλή, γι' αυτό τον πήρα στο μαγαζί. Είσαι πολύ καλός άνθρωπος, Ηλία, και σε παρεξηγούν όλοι. Ηλίας ο φιλάνθρωπος, έτσι τον λέγαμε στη δουλειά. Ποια είναι η Άντζελα? Γερμανική βοήθεια, η ξανθή αγαπημένη Παναγιά του Κωστή μας από εδώ. Ναι, που μας έσωσε τελευταία στιγμή και τώρα μας κάνει ό,τι θέλει. Καλέ, έχεις κορίτσι και δεν μου το λες τόση ώρα. Πάντως μπράβο, να σε χαίρετε. Γλυκούλης είσαι. Γλυκούλης είμαι. Μόνο γλυκούλης είμαι. Μήπως είμαι και αγκαλίτσας? Έλα, αγκαλίτσα, κάντε μου. Γιατί τον έδιωξες? Θέλεις να μου πεις κάτι ιδιαιτέρως? Η Κατερίνα το πήρε άσχημα που θα έρθεις εσύ στο μαγαζί. Για την ακρίβεια με απείλησε και με έξωσε αν έρθεις. Εντάξει, Ηλία. Δεν πειράζει. Σίγουρα δεν πειράζει. Έχω κάτι άλλο στο νου μου. Για δουλειά, πες το μου, ρε παιδί μου, να ησυχάσω τουλάχιστον. Ίσως να ενδιαφέρει και σένα. Εμένα. Καλά ξέρεις τι θυμήθηκα τώρα. Τότε που είχε πέσει εκείνη η κατοικία και ψάχναμε να βρούμε τα υπόγειά της και οδηγούσες εσύ. Κοντέψαμε να βγούμε στο μετρό. Άσχετο. Καθόλου άσχετο. Αυτό μου θύμισες τώρα που δεν μπόρεσες να βγεις στα υπόγεια της τράπεζας. Α, κατάλαβα. Εκβιασμός νούμερο 2.
Άστο, σε πρόλαβε ο Περικλής. Δεν πειράζει, θα μείνω με την part-time δουλειά μου. Τι, γιατί έχεις part-time? Ναι, ένας πολύ καλός άνθρωπος, φίλος μου, έχει κάνει μια ομάδα που βοηθάμε συνανθρώπους μας. Πολύ καλά λεφτά και ντάγκα πέφτει το παραδάκι κάθε μήνα. Βοηθάτε συνανθρώπους σας? Μας, Ηλία μου. Μας και δικούς σου συμπολίτες. Γιατί τι νομίζεις ότι θα βγάλεις από τους χαλβάδες? Τώρα που ανέβηκε και το ΦΠΑ, θα το κλείσεις το μαγαζάκι. Μη μου το λες αυτό και πώς θα ξεχρεώσω τη Γερμανίδα. Καλά, εγώ θα τη γλιτώσω μονάχα αν τη σκοτώσω αυτήν. Δεν είναι ανάγκη να φτάσεις σε τόσο ακραίες λύσεις. Υπάρχουν και πιο απλά πράγματα. Όπως? Κατάλαβες, η κόρη μου. Τρέχει πίσω από τον άχρηστο τον άντρα της. Που τρέχει πίσω από μια ράνια. Που πίσω της τρέχει και ο μικρός μου γιος. Που παλιότερα έτρεχε και ο άντρας μου. Και την έφερε εδώ, έλα εδώ να σου πω καλέ. Την έφερε εδώ να δουλέψει εδώ και δεν ήρθε κανένας, μόνη μου. Και στο μαγαζί και στους πελάτες. Έλα, έχει κι άλλο καλέ. Ο μεγάλος μου ο γιος. Έλα εδώ να σου πω καλέ. Τρέχει πίσω από την Άντζελα. Που τρέχει πίσω και από το μικρό και από το μεγάλο. Και τσακωθήκανε. Και δαρθήκανε τα αδέρφια. Χάλια είναι κατάσταση, χάλια. Είδα και 2 ψάρια. Να επιπλέον, σήμερα, στη γούρνα που τη λέμε και πισίνα. Hello, μάμι. Καλώς και την ανέμελη. Πώς πάμε, πουλάμε. Αυτός ο πληθυντικός με τσακίζει. Πουλάω, Ανούλα μου. Πουλάω. Ενικός αριθμός ταλαιπωρημένος. Γιατί, οι υπόλοιποι πού είναι? Δεν ξέρω. Τάπα σε ένα πελάτη και ξεφόρτωσα. Έλα εδώ. Αυτό δεν ψάχνεις? Σε ευχαριστώ, Μανούλα μου. Ο άντρας σου πού είναι, ξέρεις? Μου είπε κάπου θα πήγαινε. Αυτό το κάπου να το ρωτάς που και που. Να το ψάχνεις, Μου είπε θα περνούσε και από το σχολείο της μικρής που έχουμε καθυστερήσει στα δίδακτρα. Αυτό το και. Μεγάλη υπόθεση. Εγώ αυτό το και θα το έκανα φύλλο και φτερό. Μεγαλύτερη υπόθεση είναι που δεν έχουμε να πληρώσουμε το σχολείο της μικρής. Τι λες, μέχρι το τέλος της εβδομάδας θα έχουμε μαζέψει τα λεφτά? Όλα κανονίστηκαν. Όλα στην εντέλεια. Και τι χαίρεται και χαμογελά ο κόσμος, Ηλία μου. Πού είναι η Ράνια? Πού είναι ο Περικλής? Τους βλέπεις? Γιατί εγώ δεν τους βλέπω. Τι μου ζήτησες και δεν στο έχω κάνει? Ένα πράγμα ρε πες μου που να μου ζήτησες και να μην στο κάνω. Ένα εισιτήριο χωρίς επιστροφή για τους Παππούα. Που πήγε πέρσι ο φίλος μας ο Ξενόπουλος και ακόμη τον ψάχνουνε. Όσο έχετε στο πλάι σας τον Ηλία μπορείτε να κοιμάστε ήσυχες. Εγώ καθαρίζω για όλα. Έλα, όλα εντάξει. Σιγά μη μου ξέφευγε εμένα ο Ηλίας. Ολόκληρη παράσταση έστησε. Ναι, από αύριο θα είναι στην ομάδα. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου και πρέπει να. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου και πρέπει να. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου και πρέπει να. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου και πρέπει να. Έλα, εγώ είμαι. Πρέπει να μιλήσουμε. Γεια. Αλλού. Πέρασε. Σταμάτα, Δημήτρη, περίμενε. Δεν έχει περίμενε. Δεν έχει περίμενε. Όχι. Πρέπει πρώτα να μιλήσεις. Πρέπει πρώτα να το πεις στην Άννα, να της το πεις και... Άκουσε με, Άντζελα. Με αυτά που μου κάνεις, δεν είμαι καλά. Ούτε εγώ είμαι καλά, Δημήτρης. Ναι, αλλά τότε γιατί βάζεις κανόνες? Δεν υπάρχουν κανόνες στον έρωτα. Το καταλαβες. Και αν υπήρχαν, δεν θα ήμουν εδώ. Όλα έχουν κανόνες, ηθική και πρόγραμμα. Ναι, αφού όλα αυτά έχουν όλα αυτά που είπες, τότε εγώ γιατί είμαι ερωτευμένος μαζί σου, ενώ είμαι παντρεμένος με παιδί? Μπορείς να μου το εξηγήσεις αυτό? Υπάρχει κάποιος κανόνας που να το λέει? Δεν ξέρω. Ούτε εγώ ήθελα να γίνει έτσι, αλλά από την πρώτη στιγμή που σε είδα... Με αντιπάθησες. Κι εγώ το ίδιο. Αλλά ήμουν βλάκας. Βλέπεις, δεν το περίμενα. Άμα αντιπαθήσεις κάποιον μετά τον ερωτεύεσαι. Ναι, τι, έτσι δεν γίνεται στις ταινίες? Τι είναι βλάκες αυτοί που τα γράφουν? Δεν ξέρω, Δημήτρη. Δεν ξέρω αν συμφωνώ με τη συνεφίλα απόψη σου. Δεν είμαι σίγουρη. Να σου πω κάτι, δεν πειράζει. Ξέρω εγώ. Ή μάλλον, όχι, δεν ξέρω. Α, δεν ξέρεις. Και να σου πω και κάτι άλλο. Ναι. Τώρα το αποφάσισα. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας να ξέρω. Εμένα όμως με ενδιαφέρει. Θα της το πεις? Θα της το πω. Πότε? Πότε? Σήμερα το βράδυ. Ναι, σήμερα το το βράδυ. υπόσχεσαι? Ναι, το υπόσχομαι. Θα της το πεις. Και σταμάτα να μιλάς.